ούρλιαξε η Φωτούλα. Όμως, καθώς προσπαθούσαν να σπρώξουν την πόρτα, ακούστηκε ένας μεταλλικός ήχος. Η παλιά, ελαττωματική κλειδαριά του μπάνιου είχε σφινώσει. «Μανώλη, τι έκανες?» ρώτησε η Φωτούλα με τρόμο. «Τίποτα δεν έκανα. Η πόρτα έκλεισε μόνη της», είπε ο Μανώλης προσπαθώντας να γυρίσει το πόμολο. Δεν κουνιόταν καθόλου. «Άνοιξε την πόρτα, Μανώλη. Σε παρακαλώ. Έχω κλειστοφοβία, το ξέρεις». Η Φωτούλα άρχισε να αναπνέει γρήγορα, με τον πανικό να την κυριεύει. «Προσπαθώ, Φωτούλα, αλλά έχει μαγκώσει». Έξω από το σπίτι, ο Μενέλαος, η Αλεξάνδρα, ο Σάββας, η Λιδία και η Αντωνία επέστρεψαν νωρίτερα, ακούγοντας τις φωνές από το εσωτερικό. «Τι γίνεται εκεί μέσα?» φώναξε ο Μενέλαος πλησιάζοντας την πόρτα του μπάνιου. «Κλειστήκαμε στο μπάνιο, θείε. Σφήνωσε η κλειδαριά», φώναξε ο Μανώλης. «Κωνσταντίνε», ούρλιαξε η Αλεξάνδρα στο τηλέφωνο. «Εσύ δεν άλλαξες αυτή την κλειδαριά την προηγούμενη εβδομάδα? Από τη δική σου τζιγκουνιά πήρες αυτή τη φθηνή και τώρα θα πεθάνουν οι άνθρωποι από ασφυξία». «Μπαμπά, σπάσε την πόρτα», φώναξε ο Σάββας. Ο Μενέλαος προσπάθησε να σπρώξει την πόρτα με τον ώμο του, αλλά χωρίς αποτέλεσμα. «Δεν σπάει με τίποτα. Είναι μασίφ ξύλο. Βρείτε ένα κατσαβίδι», πρότεινε ο Μανώλης από μέσα. Μετά από αρκετά λεπτά αγωνίας, και αφού ο Κωνσταντίνος έφτασε με τα εργαλεία του, κατάφεραν τελικά να ξεβιδώσουν την κλειδαριά και να ανοίξουν την πόρτα. Η Φωτούλα βγήκε έξω τρέμοντας, με τον Μανώλη να την κρατάει από τους ώμους για να μην πέσει. Κεφαλάιο X. Η αλήθεια πίσω από τη μάσκα. Το ίδιο βράδυ, το σαλόνι του σπιτιού της Λιδίας και του Σάβα έγινε ο χώρος της μεγάλης, δραματικής κάθαρσης. Η Λιδία και ο Σάββας είχαν φύγει για το θέατρο, αλλά η Φωτούλα είχε ζητήσει να χρησιμοποιήσει το σπίτι τους για να κάνει ένα ξεκαθάρισμα με τον Μανώλη, μακριά από τα αδιάκριτα βλέμματα της υπόλοιπης οικογένειας. Ωστόσο, η παράσταση του Άμλετ αναβλήθηκε λόγω ξαφνικής απεργίας των ηθοποιών και η Λιδία, ο Σάββας και η Αντωνία επέστρεψαν νωρίτερα. Όταν άνοιξαν την πόρτα, βρήκαν τη Φωτούλα και τον Μανώλη να κάθονται στο τραπέζι, με την ατμόσφαιρα να είναι εξαιρετικά βαριά. «Συγγνώμη που σας διακόπτουμε», είπε η Λιδία αμήχανα. «Αλλά ακυρώθηκε η παράσταση». «Δεν πειράζει, καθίστε», είπε η Φωτούλα με σβησμένη φωνή. «Ίσως είναι καλύτερα να είστε κι εσείς εδώ. Πρέπει να υποθούν κάποιες αλήθειες που κρατάμε μέσα μας τόσα χρόνια». Ο Μανώλης κοίταζε το τραπέζι, χωρίς να μιλάει. «Μανώλη», άρχισε η Φωτούλα, παίρνοντάς του το χέρι. «Δεν σε φώναξα εδώ για να τα ξαναβρούμε. Θέλω μόνο να ξεκαθαρίσουμε την κατάσταση. Είναι καιρός να σταματήσουμε να κοροϊδεύουμε ο ένας τον άλλον και, κυρίως, τους εαυτούς μας». «Τι εννοείς, Φωτούλα?» ρώτησε ο Μανώλης ψιθυριστά. «Η σχέση μας δεν ήταν ποτέ αληθινή, Μανώλη. Και το ξέρεις πολύ τσάι. Ήταν μια συμφωνία, ένα προπέτασμα καπνού για να κλείσουμε τα στόματα του χωριού». Η Αντωνία και η Λιδία κοιτάχτηκαν έκπληκτες. «Εγώ», συνέχισε η Φωτούλα, «το έκανα γιατί ήθελα να δείξω στο χωριό ότι είχα σχέση,
για να σταματήσουν να με κατηγορούν ότι ξελόγιασα τον άντρα της Μαρούλας. Κι εσύ το έκανες γιατί είχες ένα ολόκληρο χωριό να σε δείχνει με το δάχτυλο. Φωτούλα, σε παρακαλώ, είπε ο Μανώλης, με τα δάκρυα να κυλούν πια στα μάγουλά του. Όχι, Μανώλη, θα το πω. Σε φώναζαν αδελφοί από το σχολείο. Σε κορόιδευαν στην πλατεία, σε ανάγκαζαν να κλείνεις το τυροπιτάδικο το βράδυ και να γυρίζεις σπίτι από τα στενάκια για να μην ακούς τα σχόλιά τους. Και εγώ έγινα η κοπέλα σου για να τους αποδείξεις ότι είσαι σαν και αυτούς, για να σε αφήσουν ήσυχο. Η σιωπή στο σαλόνι ήταν τόσο έντονη που μπορούσε κανείς να ακούσει την ανάσα του Μανώλη. Μου είχαν κάνει τη ζωή κόλαση στο γυμνάσιο. Ψιθύρισε ο Μανώλης, κρύβοντας το πρόσωπό του στα χέρια του. Επειδή ήμουν διαφορετικός. Επειδή δεν μου άρεσαν τα κορίτσια. Η Αντωνία πλησίασε τον Μανώλη και του έβαλε απαλά το χέρι της στον ώμο. «Μανώλη μου, όλα αυτά τα χρόνια», συνέχισε ο Μανώλης, κοιτάζοντας τη Λιδία και τον Σάβα, με μάτια γεμάτα φόβο και ανακούφιση μαζί, όταν ψιθύριζαν πίσω από την πλάτη μου, ήθελα να ανοίξει η γη να με καταπιεί. Και τώρα, το συζητάμε μπροστά μου, κι εγώ. Ούτε να φύγω θέλω, ούτε ντρέπομαι. Δεν ξέρω γιατί. Ντρεπόμαστε για αυτό που δεν λέμε, Μανώλη, του είπε η Λιδία με βαθιά συμπόνια. Όταν κρατάμε ένα μυστικό μέσα μας, αυτό μεγαλώνει στο μυαλό μας και γίνεται θηρίο. Όταν όμως το βγάζουμε στο φως, παίρνει τη θέση που του αναλογεί. Και συνήθως είναι πολύ μικρότερο από ό,τι νομίζουμε. «Είστε υπέροχες», είπε ο Μανώλης, σκουπίζοντας τα δάκρυά του. «Μπορώ να σε πάρω μια αγκαλιά, Φωτούλα?» «Και το ρωτάς, μωρέ χαντακωμένο», είπε η Φωτούλα, αγκαλιάζοντας τον σφιχτά. «Πάντα θα είμαι η φίλη σου. Ω, τι και αν γίνει». Κεφαλάιο X, το αλλεργικό σοκ και ο επίλογος. Η νύχτα εκείνη ήταν ένα μάθημα ζωής για όλους τους. Η αποκάλυψη του Μανώλη έφερε μια βαθιά ανακούφιση και η παρέα έμεινε μαζί μέχρι τις 2 το ξημέρωμα, συζητώντας, γελώντας και τρώγοντας κρέπες που έφτιαξε η Λιδία για να γιορτάσουν τη νέα αρχή του Μανώλη. Είναι τρομερό πόσοι άνθρωποι κρύβονται γιατί φοβούνται ότι δεν θα τους αποδεχτεί κανείς, σχολίασε ο Σάββας καθώς τακτοποιούσε τα ποτήρια. «Ναι», συμφώνησε η Λιδία, «αλλά ο Μανώλης απόψε ξαλάφρωσε, και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Όμως, η μοίρα της οικογένειας αυτής είχε πάντα μια τελευταία, κωμικοτραγική πινελιά φυλαγμένη για το τέλος». Καθώς ο Μανώλης και η Φωτούλα ετοιμάζονταν να κοιμηθούν στο σαλόνι, η Φωτούλα έφαγε ένα τελευταίο κομμάτι σοκολάτας από ένα κουτί που είχε φέρει ο Μανώλης ως δώρο. Μέσα σε λίγα λεπτά, το πρόσωπο της άρχισε να πρίζεται και η αναπνοή της έγινε βαριά. «Φωτούλα, τι έπαθες?» φώναξε ο Μανώλης πανικόβλητος. «Η σοκολάτα», ψιθύρισε η Φωτούλα με δυσκολία. «Έχει φουντούκι. Είμαι αλλεργική». «Παναγιά μου, αλλεργικό σοκ», ούρλιαξε η Αντωνία, που είχε βγει από το δωμάτιο της ακούγοντας τον θόρυβο. Ο Σάββας και η Λιδία ξύπνησαν αμέσως. Μέσα σε λίγα λεπτά, το σπίτι μετατράπηκε
Και πάλι σε πεδίο μάχης.